το δημόσιο λόγο που γίνεται όλο και πιο συγκρουσιακός και τοξικός. Και όταν η εμπιστοσύνη προς τα παραδοσιακά μέσα φύγει, οι πολίτες τρέφονται αλλού, κυρίως στα κοινωνικά δίκτυα, σε περιβάλλον επιβεβαίωσης των ήδη υπαρχουσών αντιλήψεών τους, τα γνωστά filter bubbles, echo chambers, έτσι όπως λέγονται. Και σε αυτό το περιβάλλον η παραπληροφόρηση δεν περιορίζεται, ενισχύεται. Η επιστημονική έρευνα δείχνει ότι η συνεχής έκθεση σε αρνητικές ειδήσεις έχει επιβλαβείς ψυχολογικές επιπτώσεις. Συνδέεται με άγχος και με αυτό που ονομάζεται μαθημένη αβοηθησία ή εκμαθημένη απόγνωση. Μια πεποίθηση ότι ό,τι και αν κάνουμε δεν μπορούμε να επηρεάσουμε τα πράγματα. Και όταν οι άνθρωποι νιώθουν ότι δεν μπορούν να επηρεάσουν τα πράγματα, δεν συμμετέχουν. Αποσύρονται ή γεννούν θυμό και ξεσπούν. Σε τι να πιστέψει ένας πολίτης, σε τι να προσφερθεί εθελοντικά, όταν η εικόνα του κόσμου που του παρουσιάζεται είναι διαρκώς σκοτεινή, αδιέξοδη, χωρίς προοπτική. Και σε αυτό ακριβώς έρχεται να απαντήσει η επικοδομητική δημοσιογραφία. Όχι αγνοώντας τα προβλήματα, αλλά αλλάζοντας τον τρόπο που προσεγγίζουν. Όχι μια αφήγηση που εγκλωβίζει, αλλά μια αφήγηση που ενεργοποιεί. Η αναφορά και παρουσίαση ακόμα και των πιο σοβαρών θεμάτων γίνεται με τρόπο που προκαλεί θετικά συναισθήματα, καλλιεργεί την κριτική σκέψη και ενεργοποιεί τις δημιουργικές δυνάμεις του ανθρώπου, ο οποίος δεν νιώθει πλέον ανήμπορος μπροστά στις εξελίξεις των πραγμάτων, αλλά ικανός να αποτελέσει μέρος αυτών. Να το δούμε λίγο πιο καθαρά. Η επικοδομητική δημοσιογραφία στηρίζεται σε τρεις βασικούς πυλώνες. Πρώτον, δεν μένει μόνο στο πρόβλημα. Αναζητά και αναδεικνύει λύσεις. Δεύτερον, προσπαθεί να δει την πραγματικότητα σε όλο το εύρος, όχι μόνο διάστατα και αποστασιακά. Και τρίτον, ενισχύει το διάλογο. Φέρνουμε τους πολίτες μέσα στη συζήτηση. Ας δούμε τη διαφορά. Ένας πίνακας με τη σύγκριση των δημοσιογραφιών. Η παραδοσιακή ενημέρωση επικεντρώνεται βασικά στο τι έγινε. Η ερευνητική συνήθως το ποιος θέλει και γιατί. Η επικοδομητική όμως προσθέτει κάτι κρίσιμο. Ένα βασικό ερώτημα. Το και τώρα τι. Το πώς δεν μπορούμε να προχωρήσουμε από εδώ και πέρα. Ποια μπορεί να είναι η λύση για το κάθε πρόβλημα. Και εκεί αλλάζει και ο ρόλος του πολίτη. Από θεατής μπορεί να γίνει μέρος της λύσης. Συνδέεται έτσι άμεσα με αυτό που συζητάμε σήμερα. Γιατί όταν αλλάζει η εικόνα που έχουμε για τον κόσμο, αλλάζει τη στάση μας απέναντί του. Από την απεσιοδοξία, την αίσθηση ότι τίποτα δεν μπορούμε να κάνουμε, στην ελπίδα, στην αντίληψη ότι υπάρχει χώρος για δράση. Και εκεί ακριβώς γίνεται η συμμετοχή στα κοινά. Και εκεί βρίσκει νόημα και ο εθελοντισμός. Όλα αυτά που καταλαβαίνετε συμβάλλουν σε κάτι πολύ ευρύτερο. Σε τι συμβάλλει? Σε μια υγιή δημοκρατία. Συνδέονται άμεσα με την κοινωνική συνοχή και τη δημοκρατική ανθεκτικότητα. Γιατί χωρίς ενημέρωση που ενισχύει την κατανόηση και την εμπιστοσύνη, καμιά κοινωνία δεν μπορεί να μείνει πραγματικά συνεκτική και ανθεκτική. Αν η δημόσια αφήγηση είναι ότι όλα καταραίουν, δύσκολα καλλιεργείται και η διάθεση συμμετοχής. Η δημοσιογραφία που μένει μόνο στο πρόβλημα, στην αρνητική μονομέρεια, στις υπεραπλουστεύσεις, οδηγεί σε πόλωση, παρέτηση, φόβο και αγανάκτηση. Αντίθετα, μια ενημέρωση που αναδεικνύει λύσεις, τεκμηρίωση, πολυπρισματικότητα, ενισχύει ενεργούς πολίτες. Οι ενεργοί πολίτες είναι η βάση μιας δημοκρατικής κοινωνίας, της κοινωνίας πολιτών και του εθελοντισμού. Και εδώ να προσθέσουμε μια ακόμα πολύ σημαντική διάσταση. Την ψηφιακή παιδεία ή ευρύτερα το γραμματισμό στα μέσα, το media literacy. Μια δεξιότητα που δεν αφορά μόνο τους νέους, αφορά όλους μας. Γιατί σήμερα όλοι εκτιθέμεθα καθημερινά σε τεράστιο όγκο πληροφορίας. Και η ικανότητα να ξεχωρίζουμε τι αξίζει, τι είναι αξιόπιστο, τι έχει νόημα, γίνεται δύσκολο. Όμως εδώ υπάρχει κάτι που συχνά
θέμα εκπαίδευσης και ατομικής ευθύνης, συνδέεται άμεσα με την ποιότητα της ίδιας της ενημέρωσης. Όταν η ενημέρωση καλλιεργεί κατανόηση, όχι απλώς αντίδραση, ενισχύει την κριτική σκέψη. Και ένας πολίτης με κριτική σκέψη μπορεί να διακρίνει και να επιλέγει. Για να θυμόμαστε εύκολα όσα είπαμε, ας τα συνοψίσουμε όλα σε μια πολύ απλή εξίσωση. Η ενημέρωση διαμορφώνει την εμπιστοσύνη. Η εμπιστοσύνη διαμορφώνει τη στάση και την αντίληψη του πολίτη. Η στάση του διαμορφώνει τη συμμετοχή του. Άρα, στην ουσία, η ποιότητα της ενημέρωσης επηρεάζει άμεσα την ποιότητα της δημοκρατίας και τελικά την ποιότητα της κοινωνίας. Αν θέλουμε να δούμε περισσότερη εμπιστοσύνη, περισσότερη συμμετοχή, περισσότερο εθελοντισμό, δεν αρκεί να εστιάζουμε στους πολίτες. Καθοριστικό, όπως αναδείξαμε, είναι το περιβάλλον μέσα στο οποίο λειτουργούν. Και να θέσω εδώ και ένα ανοιχτό ζητούμενο. Την κοινωνική ευθύνη των ίδιων των μέσων της ενημέρωσης. Όπως σήμερα σε προηγούμενο πάνελ μιλήσαμε για τα κριτήρια ESG στις επιχειρήσεις, ίσως έχει έρθει η ώρα να μιλήσουμε πιο συστηματικά και για δείκτες κοινωνικής ευθύνης στην ενημέρωση. Ένας πραγματικά ενεργός πολίτης δεν είναι παθητικός δέκτης. Μπορεί να επιλέγει, να στηρίζει και να απαιτεί μια ενημέρωση που σέβεται και τον ενεργοποιεί. Εμείς, στο Ινστιτούτο Επικοδομητικής Δημοσιογραφίας, μαζί με ομοειδεάτες μας ανά τον κόσμο, έχουμε αρχίσει να σχεδιάζουμε και να κινούμαστε προς την υλοποίηση ενός οράματος. Την ανάπτυξη και εφαρμογή δικτών κοινωνικής ευθύνης στα ΜΜΕ. Και προς τούτο θέλουμε την εμπλοκή και τη στήριξη όλης της ενεργής κοινωνίας. Όλων όσων σήμερα συμμετέχετε στο σημαντικό αυτό συνέδριο. Όσοι το επιθυμείτε, μπορείτε να το στηρίξετε πράκτος με την υπογραφή σας στην πρόταση που έχουμε καταθέσει. Πριν ολοκληρώσω, επιτρέψτε μου να σας κάνω μια ερώτηση. Ξέρετε ποια είναι η λέξη που στατιστικά ακούγεται περισσότερο στα δελτία ειδήσεων και στις ενημερωτικές εκπομπές? Κάποιος? Είναι η λέξη φιάλτης, με όλες τις παραλλαγές της. Και πότε βλέπουμε φιάλτες? Όταν κοιμόμαστε. Άρα μάλλον ώρα είναι να ξυπνήσουμε. Να σταματήσουμε να βλέπουμε φιάλτες και να αρχίσουμε να βλέπουμε δυνατότητες. Να περάσουμε από την αίσθηση ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα στην επίγνωση ότι υπάρχουν πάντα λύσεις και δρόμοι και μπορούμε να τους ακολουθήσουμε. Αν τελικά θέλουμε να αλλάξουμε τον κόσμο, η δημοσιογραφία, ο τρόπος που ενημερωνόμαστε, είναι από τα πιο άμεσα και ισχυρά εργαλεία που έχουμε. Ευχαριστώ.